Καλημέρα. Όλα καλά? Όλα καλά. Ευτυχώς που κάποιος διαβάζει την ώρα του εδώ μέσα. Ποιος είναι αυτός? Μπροστά σας τον έχετε. Πάμε να φύγουμε μακριά. Φυλαχτείτε, παιδί. Σ' όλου του κόσμου τα νησιά. Θα σε πάω αγκαλιά. Σ' ένα βαρκάκι με κουπί. Όλος ο κόσμος είσαι εσύ. Μέσα από τα μάτια σου να δω ηλιοβασίλεμα γλυκό και ένα φιλί σου θεϊκό. Παιδιά, γρήγορα, κάτι να κάνει ρήμα με το γλυκό. Παιδιά, γρήγορα, γιατί έχει αγριέψει λίγο. Ελάτε, γλυκό, κάντε ρε παιδιά, γρήγορα. Γλυκό, γλυκό, γλυκό.